Λοιπόν, να μην μας πιάνει υπερευαισθησία και λέμε ότι καίνουν τα εθνικά μας σύμβολα κτλ. Το να πάω εγώ, όχι, πέστε με εγκέφαλο και να πάρω μια σημαία από ένα ράφτη και να την κάψω, δεν σημαίνει τίποτα. Όχι, αλλά όταν μπεις μέσα στο Πολυτεχνείο και έχεις το άσυλο, δεν σημαίνει τίποτα. Για μένα, η σημαία εδώ είναι ένα πανί. Δημήτρη, ένα λεπτό. Λέει ο Ανδρέας την άποψή του, με την οποία διαφωνώ όχι κάθετα, πιο πολύ δεν γίνεται. Είμαι υποχρεωμένος να το σεβαστώ και με την αρχή που είστε όλοι εδώ να είναι όλα στο τραπέζι. Για μένα, το κάψιμο της σημαίας λέει πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Με οργίζει. Γιατί δεν είναι ένα πανί, δεν είναι ένα χρώμα. Είναι το σύμβολο της χώρας μας. Η άλλη σημαία έχει το αίμα των φοιτητών να πάνε. Αυτά τα τσογλανάκια, για να σου το πω έτσι, όταν οι παππούδες τους πολέμαγαν πάνω με τη σημαία τους Ιταλούς και τους Γερμανούς, πάλευαν για αυτή τη σημαία. Για να είναι ελεύθερα να πηγαίνουν να καίνε το Πολυτεχνείο και να τους υπερασπίζουν το μια κουβέντα μόνο. Και ή μας αρέσει η σημαία όταν ο αθλητής παίρνει το μετάλλιο και τη σηκώνει και τη βλέπουμε και μας πιάνει δεν μας αρέσει και την γέμε. Να πω μια κουβέντα για να το τεκμηριώσω. Η σημαία στον αθλητή σηματοδοτεί την προσπάθειά του, έτσι. Όχι. Βεβαίως. Θα σας εξηγήσω. Ο Γλέζο τι σηματοδοτούσε που είναι και από την αριστερά και ήταν και στα ψηφοδέλτια του ΣΥΡΙΖΑ. Τότε παίρνει νόημα. Ο Γλέζος τίμησε τη σημαία. Αυτοί δεν είναι τίποτα. Είναι μηδενιστές. Και μηδενικά και μηδενιστές είναι. Καλά, να πούμε και ο Γλέζος τίμησε τη σημαία και από τα αριστερά. Μην μηδενίσει όλο τον κόσμο. Μην μηδενίσει όλο τον κόσμο δηλαδή. Στρατιωτικό νόμο στα εξάρχεια να πει λέτε είπα. Όχι στρατιωτικό νόμο. Όχι, κάτσε. Όχι, δεν κάτσε. Πρώτα το Γλέζο να σου πει για τη σημαία. Τον κανονικό νόμο. Για όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Η σημαία παίρνει υπόσταση και σημαίνει πραγματικά όταν υπάρχουν συγκεκριμένοι αγώνες, σηματοδοτεί κάτι στη συγκεκριμένη στιγμή, τότε παίρνει υπόσταση η σημαία. Το να πάω εγώ, λέω, ο X αναγκέφαλος ή τέλος πάντων σε μια αλφα κατάσταση και να κάψω μια σημαία δεν τρέχει τίποτα. Το να πάω εγώ, όχι, πέστε με αναγκέφαλο και να πάρω μια σημαία από ένα ράφτη και να την κάψω δεν σημαίνει τίποτα. Το να πάω εγώ, όχι, πέστε με αναγκέφαλο και να πάρω μια σημαία από ένα ράφτη και να την κάψω δεν σημαίνει τίποτα. Όχι, υπόλοιπη Ελλάδα. Η σημαία παίρνει υπόσταση και σημαίνει πραγματικά όταν υπάρχουν συγκεκριμένοι αγώνες, σηματοδοτεί κάτι στη συγκεκριμένη στιγμή, τότε παίρνει υπόσταση η σημαία. Το να πάω εγώ, λέω, ο X αναγκέφαλος ή τέλος πάντων σε μια αλφα κατάσταση και να κάψω μια σημαία δεν τρέχει τίποτα.